κάπως κάποτε, κάπου κάπως κάποτε. Τι ήτανε καλοκαίρι χιονιάς, ίσως πέρσι, ίσως ποτέ. Να ήτανε κάπου αλλού ή σε μας, κάπου κάπως κάποτε. Κάπου κάπως κάποτε, κάπου κάπως κάποτε. Ήτανε σε λαγκάλι πηγή, ίσως χτες ή και προχτές. Να ήτανε κάποιο βράδυ αυγή, κάπου κάπως κάποτε. Κάπου κάπως κάποτε, κάπου κάπως κάποτε, κάπου κάπως κάποτε, κάπου κάπως κάποτε. Τι ήτανε καλοκαίρι χιονιάς, ίσως πέρες, ίσως ποτέ. Να ήτανε κάπου αλλού ή σε μας, κάπου κάπως κάποτε. Κάπου κάπως κάποτε, κάπως κάποτε, κάπου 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 κάπως κάποτε. Ένα παραμύθι νέο θα έλεγα, μα δεν το λέω, δεν το λέω, δεν το γράφω, μα φωνάζω το ζωγράφο. Το παλιό βιβλίο δίνω να βρει το λευκό απ' το γκρίνο, να βρει χρώματα απ' τη φύση για να μου το ζωγραφίσει. Πάνε μήνες, πάνε χρόνια, πάνε χρόνια, πάνε αιώνες. Να, εδώ που είναι κοτρόνια, ήταν πύργοι με κολόνες. Έτσι ο θρύλος το έχει αφήσει, το τραγούδι έτσι λαλεί. Ένας πύργος προς τη δύση κι άλλος στην ανατολή. Έτσι λένε τα γραμμένα στο βιβλίο το μεγάλο, ο ανήλιαγος στο ένα, η αφέγγαρη στον άλλο. Σ' ένα πύργο ένα γόρι και στον άλλονε μια κόρη. Με φεγγάρι γεννήθηκες παλικάρι και θα ζήσεις με φεγγάρι και θα έχεις στέρια μόνο τα στέρια. Άκου το να το νιώσεις. Αν ο ήλιος σε δει θα πετρώσεις και το όνομά σου ανήλιαγος, ανήλιαγος, ανήλιαγος. Σε εκείνον τον πύργο μένει μια πανέμορφη κοπελιά. Βγαίνει κάθε πρωί περίπατο στον κήπο και ούτε μια μέρα δεν κατέβηκα να την καλημερίσω. Ποιος ξέρει τι θα λέει για μένα, πως είμαι ακατάδεκτος. Καλό να έχεις, παλικάρι μου. Το καλό μαζί σου, γέροντα. Πικραμένο σε βλέπω. Οι πικρές σκέψεις τη νύχτα έρχονται. Κι εγώ, γέροντα, μόνο τη νύχτα ζω. Μόνο τη νύχτα μπορώ να βγω από τον πύργο. Το χειμήρα μου βλέπεις. Σαν βγω μέρα και με δύο ήλιος, θα πετρώσω. Κι η νύχτα και η μέρα, παλικάρι μου, για τους ανθρώπους είναι. Έτσι σκεφτόμουν μέχρι τώρα. Αλλά να, πολύ θα το ήθελα να βγω τη μέρα με τον ήλιο. Και τι είναι τώρα που δεν ήταν χτες? Μια και με ρωτάς και βλέπω πως νοιάζεσαι, θα σου πω. Στον πύργο της Ανατολής ζει μια κοπελιά. Τη βλέπω από τα κλειστά παντζούρια να κάνει περίπατο τη μέρα. Λαχταράει η καρδιά μου να κατέβω, να της μιλήσω, μα δεν μπορώ. Αν ήθελε και η κοπελιά να σε δει, θα βρίσκε μια αφορμή να κατέβει τη νύχτα. Έχεις δίκιο.
αλλά δεν το ξέρει πως εγώ δεν μπορώ να βγω τη μέρα και ίσως να σκέφτεται πως δεν τη λογαριάζω. Και γιατί δεν στέλνεις μήνυμα, παλικάρι μου, Αν μου κάνεις του λόγου σου, γέροντα, αυτή τη χάρη, και τι δεν θα σου δίνα. Σαν τι? Φλουριά θα σου δίνα. Τόσο λίγο σε νοιάζει η χάρη που ζητάς που την ξεπληρώνεις με χρήμα? Έχεις δίκιο, μα δεν ξέρω τι να πω. Συγχώραμαι. Τότε πηγαίνω, γιατί όπου να είναι ο ήλιος θα ανατείλει. Το βράδυ θα σε περιμένω να μου πεις τι έγινε. Και τι είπες πως δίνεις? Είπες δεν παίρνεις. Δεν λέω για μένα, για την κοπελιά της μέρας λέω. Της δίνω, της δίνω το φεγγάρι. Και τι τη ζητάς? Μα τίποτα, δεν θέλω τίποτα από την κοπελιά. Πως τίποτα? Της δίνεις το φεγγάρι και της παίρνεις τον ήλιο? Αυτό δεν το σκέφτηκα, γέροντα. Σκέψου το ως το βράδυ που θα ανταμώσουμε. Ο ήλιος κάει από το βουνό και πρέπει να πάω να κλειστώ στον πύργο. Μακάρι να δεχτεί η κοπελιά να βγει τη νύχτα στον κήπο. Όλη μέρα είναι κρυμμένος, μη τον δει του ήλιου αχτίδα. Ζωντανός είναι θαμμένος, τέτοια σύμφορα δεν είδα. Ζωντανός είναι θαμμένος, μη τον δει του ήλιου αχτίδα. Όλη μέρα είναι κρυμμένος, πια τα πω μην εν ελπίδα. Παραθύρι ζωγραφίζω και να, τα παντζούρια ανοίγουν, την κοπέλα να την κρίζω, ήλιος και κοπέλα σμίγουν. Έφυγε το παλικάρι που βγαίνει μονονύχτα. Ούτε μια φορά δεν κατέβηκα να τον καληνυχτήσω. Ακατάδεχτη θα με νομίζει. Πού ξέρεις όμως, σήμερα όταν θα βγω πάλι στον κήπο, μπορεί να τον δω. Ίσως βγει να μου πει μια καλημέρα. Το παλικάρι είναι πάλι κρυμμένο στο δωμάτιό του. Είδα τις κουρτίνες που κουνήθηκαν. Καλή σου μέρα, κοπελιά. Καλό να έχεις, γέροντα. Σκέφτεσαι το παλικάρι ταν τυγρινού πύργου? Συλλογίζομαι γιατί δεν βγαίνει από το δώμα του. Μπορεί να ξέρεις του λόγου σου, γιατί σας είδα το βράδυ που μιλάγατε. Μήπως είναι άρρωστο? Είναι κάτι σαν αρρώστια, κόρη μου. Και από ό,τι ξέρω και το παλικάρι θα ήθελε να σ' ανταμώσει, αλλά δεν μπορεί να βγει τη μέρα. Τον λένε ανήλιαγο, και ανήλιαγος είναι. Μπορείς όμως, αν θες, να κατέβεις εσύ να τον ανταμώσεις νύχτα με φεγγάρι στο περιβόλι. Νύχτα με φεγγάρι στο περιβόλι. Μακάρι να μπορούσα, γέροντα. Γεννήθηκε στην Ανατολή και με ήλιο θα ζεις. Τη νύχτα δεν θα μπορείς να βγεις. Δεν θα έχεις ποτέ τη χάρη να δεις το φεγγάρι. Κι αν τη νύχτα έξω βρεθείς, θα μαρμαρωθείς. Αφέγγαρη θα είσαι και θα σε λένε αφέγγαρη, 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 αφέγγαρη. Δεν μπορώ να βγω με φεγγάρι, γέροντα. Έτσι το έχει η μοίρα μου. Τότε να του το πω ταν ήλαγο, να μην πικραίνεται. Όχι, όχι. Σε παρακαλώ να μην του το πεις. Θα δω τι θα κάνω. Σαν τι? Να, σκέφτομαι πως κι έτσι που ζω χωρίς τη συντροφιά του παλικαριού, σαν μαρμαρωμένη δεν είμαι. Όμως μην του το πεις. Βλέπω το γέροντα να μιλάει με την κοπελιά. Θα δεχτεί να κατέβει τη νύχτα στον κήπο? Θα
δει, λέει, τι θα κάνει. Με συγχωρείς, Γέροντα, δεν σ' άκουσα που μπήκες. Μου είπε να μη σου πω τι έχει σκοπό, μα δεν μπορώ να κρύψω τη θυσία που ετοιμάζεται να κάνει. Θυσία? Για ποια θυσία μιλάς, Γέροντα, δεν καταλαβαίνω. Εσύ είσαι ανήλιαγος, εκείνη αφέγγαρη. Δηλαδή θες να πεις πως αν βγει νύχτα θα πετρώσει? Όχι, όχι, τότε να μην βγει. Δεν θέλω να κάνει αυτή τη θυσία για μένα. Εσύ είσαι έτοιμος για μια τέτοια θυσία? Εγώ ναι, αλλά δεν θέλω να πάθει το ίδιο και η κοπελιά, η αφέγγαρη. Εγώ ας ανταμώσω μια φορά μαζί της και ας πετρώσω. Ας ανταμώσω μια μέρα μαζί με το παλικάρι και ας πετρώσω. Τώρα να σε δω πως θα τα βγάλεις πέρα με το παραμύθι σου, ζωγράφε. Τώρα τι να ζωγραφίσω? Πώς οι δυο τους θα ανταμώσουν? Κάλιο λέω να τους αφήσω όπως είναι. Μην πετρώσουν. Αυτό δεν γίνεται, ζωγράφε. Πρέπει να σκεφτείς κάτι να κάνεις. Να πάει μπροστά το παραμύθι. Το βρήκα. Το βρήκα τι θα κάνω. Και την ώρα μου μη χάνω. Σκέφτηκες καλά τι πρέπει να κάνεις? Στα ουράνια κάποια μέρα βγήκαν ήλιος με φεγγάρι και έσμιξαν στον κήπο πέρα κοπελιά και παλικάρι. Λέω, μήπως βιάστηκε, ζωγράφε? Δεν βγαίνει έτσι το παραμύθι. Στα ουράνια κάποια μέρα βγήκαν ήλιος και φεγγάρι και έσμιξαν στον κήπο πέρα κοπελιά και παλικάρι. Δίνουνε κι οι δυο το χέρι και κοιτιούνται με καμάρι και ψηλά στα ουράνια τέρι λάμπουν ήλιος και φεγγάρι. Μα σαν κάναν ένα βήμα στέκει εκείνος, στέκει εκείνη, πέτρωσαν κι οι δυο τους, κρίμα, τώρα γάλματα έχουν γίνει. Γιατί πέτρωσαν? Γιατί? Είναι η μοίρα τους αυτή. Δεν το σκέφτηκες καλά, ζωγράφε? Λυσμόνησες πως με το φεγγάρι πετρώνει η αφέγγαρη και με τον ήλιο ο ανήλιαγος. Και αφού τα έβαλες και τα δυο μαζί... Να, ορίστε τι έχω πάθει. Και ο καθένας να το μάθει. Πριν να πει, πριν να διαλέξει, να σκεφτεί την κάθε λέξη. Γέροντα, πες, σαν τι να κάνω? Ρώτα τα ουράνια απάνω. Ήλιε, που φέρνεις τη χαρά, κοίτα εδώ κάτω, συμφορά. Πέτρωσαν καλό φεγγάρι, κοπελιά και παλικάρι. Κάντε τους να ξεπετρώσουν και οι δυο τους να ανταμώσουν. Αυτό μόνο θα γεννεί αν κανείς μας δεν φανεί. Πάει, κόσμος θα χαθεί, θα έρθει η καταστροφή. Να είμαστε κι οι δυο μας πρέπει, μα κανείς να μην μας βλέπει. Αν θα γίνει αυτό, μ' αρέσει. Μπες εσύ εδώ στη μέση, από τον κόσμο να με κρύψεις. Μόνο μιας κι εσύ θα λείψεις. Μα κι εγώ δεν θα φανώ στο γαλάζιο ουρανό. Έτσι έγινε έκλειψη του ήλιου. Είναι και δεν είναι ήλιος και φεγγάρι. Είναι και δεν είναι μέρα και νύχτα. Και από τότε ξεπέτρωσαν ο ανήλιαγος και η αφέγγαρη. Κάπου κάπως κάποτε, κάπου κάπως κάποτε, τι ήτανε καλοκαίρι.